Είστε στο κανάλι Ευαγγελία Star και σήμερα θα δοκιμάσουμε bubble tea με δύο γεύσεις. Η πρώτη γεύση είναι ροδάκινο και η δεύτερη είναι τσιχλόφουσκα. Λοιπόν, τώρα θα το δοκιμάσουμε και τα δύο μαζί. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με το ροδάκινο. Παιδιά, το ανοίγουμε και έχει εδώ πέρα αυτό το smile. Normal is boring play. Και είναι σαν γιαούρτι, παιδιά, όντως. Τι είναι αυτό, γιατί γυρνάει. Αν κατάλαβα γιατί γυρνάει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό δεν ανοίγει. Θα προσπαθήσω να το κάνω έτσι. Το τσάι μας, δεν μπορώ να σας δείξω πώς είναι μέσα. Βασικά δεν με νοιάζει να σας δείξω, λοιπόν. Είναι έτσι και τώρα θα βάλουμε τα bubble μας μέσα. Βάζουμε μέσα και τα bubble. Πρόσεχε να το ρίξει. Ιου. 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 Τι φάση αυτή η κόλλα. Αυτό θα το αφήσω, δεν θα το βάλω μέσα. Πού έχει εδώ πέρα. Θα σας δείξουμε ένα μαγικό. Μεγαλώνει, παιδιά. Αυτό είναι το καλαμάκι, αυτό είναι, δεν ξέρω τι είναι. Για να μεγαλώσει το καλαμάκι, για να πιεις πιο πολύ. Οκ. Άρα το ξαναβάζω. Το μεγάλωσα. Πάμε 2 ώρα. 1. Ανάποδο δεν το έχεις. Όχι. Κάτσε, πού είναι. Ανάποδο το έκανε. Δεν το έκανες ανάποδο, το καταλαβαίνεις. Τι είναι σαν ανάποδο, δεν πίνουμε από εδώ. Από εδώ το βάζουμε κάτω. Αυτό. Ναι, το ξέρω. Αυτό κάνουμε. Τέλος πάντων, το δικό σου είναι χοντρό. Δεν κάνει. 1. Έλα εδώ. 1. Νομίζω πως θα πιει τώρα κάτι κακά. Έλα πιο γρήγορα. Δεν μου αρέσει πως μας δίνουν χάρτη. Να πάμε. 1, 2, 3. Εδώ θα πιεις. Καλά. Πρώτα εσύ και μετά εγώ. Ναι, όχι και όλα. Ρε. Go. Τι είναι τέλειο. Νομίζω πιο τα bubble. Πώς να πιω. Ευαγγελιά. Να πιω από αυτό που έχω εδώ μέσα. Θα κοιμάσαι το στεθοσκόπιο. Το πιω όλο. Σαπ! Baby, stop. Ρε. Ένα bubble θέλω, περίμενα. Εδώ έχεις bubble. Για αυτό εδώ πέρα, εγώ βάζω 10 στα 10. Εσύ. Εγώ. Ωραία. Τώρα θα δοκιμάσουμε και το άλλο.